Αγαπητοί, πρέπει να ξέρετε ότι αν ένας άνθρωπος πιστεύει, θα το λάβει. Εάν δεν πιστεύει, δεν θα το λάβει. Εάν ο ίδιος δεν μετανοήσει και δεν πιστέψει στον Ιησού Χριστό, ο οποίος θεραπεύει πάσα νόσο και ασθένεια. Τι να κάνουμε, Κύριε? Πώς να περπατήσουμε, Κύριε? Τι θα κάνουμε, Κύριε? Να μετανοήσουμε, να κλάψουμε, να ζητήσουμε το Θεό πραγματικά, να αγαπήσουμε τον αδελφό μας περισσότερο. Κύριε, συγχώρεσέ μας, ελέησέ μας, σώσε μας και πάλι να μας σώσει. Χρειαζόμαστε σωτηρία. Χρειαζόμαστε το Θεό να έρθει στη ζωή μας. Χριστέ μου, εσύ είσαι ο καλός. Εσύ είσαι ο ευλογημένος. Εσύ είσαι ο Άγιος. Εσύ θεραπεύεις. Ο Χριστός όμως μπαλώματα δεν κάνει. Δίνει τελεία θεραπεία. Τελεία θεραπεία. Μην κρύβετε την αμαρτία σας. Μην κρύβετε τα ελαττώματά σας. Ο σκοπός είναι να εξαλειφθούν, όχι να τα κρύβουμε. Συσέ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν όποιον σου επίησα, ή να δικαιωθείς εν της λόγης σου και εγκύς εν το κριτεστέσαι. Πρέπει λοιπόν να ζητήσουμε από τον Κύριο θεραπεία, σωτηρία, Πνεύμα Άγιο και ό,τι θέλουμε και να πούμε, Κύριε, συγχώρεσέ μας για τα σφάλματά μας. Όσοι είσαστε άρρωστοι, να ζητήσετε σήμερα θεραπεία από τον Ιησού Χριστό. Μόνο ο Χριστός θεραπεύει. Μόνο ο Χριστός σώζει. Πράγματι είναι ο θεραπευτής και ο σωτήρας του κόσμου.